Αυτός είναι ο Στέφος. Είναι καθηγητής στην Άμαξα και ελεύθερη πασία. Είναι πολύ δυνατό ζώο, από ό,τι βλέπετε. Ας αφήσουμε το βίντεο να μιλήσει μόνο του. Βλέπουμε μία άμαξα μοντέλο Βυζαβί, εισαγωγή από Αλεξάνδρεια. Τα δέρματά της είναι από νεροβούβαλο, καπιτονέ, ραμμένη όλοι στο χέρι. Ακόμα και οι βίδες σε αυτό το εργαλείο είναι φτιαγμένα στο χέρι. Χειροποίητα. Είναι για 2 άλογα και 1, αναλόγως υπάρχει επιλογή. Πίσω βρίσκεται ένα μοντέλο το Νεμσούι, και αυτό από Αλεξάνδρεια. Ό,τι ισχύει για το πρώτο μοντέλο ισχύει για το δεύτερο, είναι όλα χειροποίητα. Τα ξύλα τους είναι από αγριομουριά, πολύ ανθεκτικά ξύλα, έτσι φτιάχνονται και τα καΐκια. Βλέπετε και μπρος και πίσω. Αυτή εδώ είναι μια μισή καμπίνα. Υπάρχουν τα πετσαρίες μέσα, όλα ραμμένα στο χέρι. Φανταστικά εργαλεία. Ας τις δούμε και τις δύο μαζί. Τα φαναράκια μας εδώ πέρα σε χρυσό χρώμα. Και εδώ η άμαξα είναι διπλή και έχει γαλάζια τα πετσαρία χρυσή. Δύο καθίσματα, διπλά καθίσματα υπάρχουν στην άμαξα.